Ο σχολικός εκφοβισμός ήδη αναφέρθηκε από τους προηγούμενους ομιλητές ότι είναι μια σημαντική πρόκληση σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Μια ιδιαίτερη πλευρά του που εκδηλώνεται τα τελευταία χρόνια και που μας απασχόλησε στα πλαίσια του project I'm Not Scared είναι ο εκφοβισμός του κυβερνοχώρου, το cyberbullying, και που αναπτύσσεται κυρίως με τα σύγχρονα ηλεκτρονικά μέσα, όπως είναι τα κινητά τηλέφωνα, το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, το διαδίκτυο κλπ. Στην Ελλάδα το φαινόμενο, όπως είχαμε την ευκαιρία να διαπιστώσουμε στα 2 χρόνια που δουλεύουμε στα πλαίσια του project αυτού, ο σχολικός εκφοβισμός αποτελεί μια πραγματικότητα. Αναφέρθηκαν κάποια στοιχεία νωρίτερα. Παρ' όλα αυτά δεν έχει λάβει ακόμη την απαιτούμενη προσοχή και δεν έχουν διαμορφωθεί πολιτικές πρόληψης και αντιμετώπισης. Διαπιστώσαμε έλλειψη ενημέρωσης, περιορισμένη ευαισθητοποίηση, υποτίμηση του προβλήματος και από τους εκπαιδευτικούς και από τις εκπαιδευτικές αρχές πολύ συχνά, άγνοια για την αντιμετώπιση του, απουσία προληπτικών μέτρων. Ως αποτέλεσμα, τα παιδιά μας αλλά και οι εκπαιδευτικοί να εκτίθενται στο φαινόμενο του εκφοβισμού σχεδόν σε καθημερινή βάση, χωρίς ιδιαίτερη υποστήριξη για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων. Οι μαθητές θύματα συχνά αντιδρούν με απόσυρση, δεν αντιμετωπίζουν το πρόβλημα, απομονώνονται, αποφεύγουν να ζητήσουν βοήθεια. Οι εκπαιδευτικοί πολλές φορές εκλαμβάνουν τον εκφοβισμό μόνο ως άσκηση σωματικής βίας. Ενώ όπως θα έχετε την ευκαιρία να ακούσετε στη συνέχεια από τους ομιλητές μας, ο εκφοβισμός περιλαμβάνει και πάρα πολλές άλλες πλευρές πλην της άσκησης σωματικής βίας. Οι γονείς εμφανίζονται συχνά να αγνοούν το μέγεθος ή να αγνοούν εντελώς τα προβλήματα των παιδιών τους και τις επιπτώσεις που αυτά έχουν πάνω τους, και πολύ συχνά διαπιστώσαμε ότι ιδίως για τα μεγαλύτερα παιδιά οι γονείς είναι η τελευταία επιλογή για βοήθεια. Όπως έχουν δείξει διάφορες έρευνες, στην Ελλάδα το ποσοστό των μαθητών που πέφτει θύμα διάφορων μορφών βίας στο σχολείο είναι 10 με 10%. Της ΑΣΠΕΤΕ που βρίσκεται στην Πάτρα, σήμερα διοργανώνει μια πολύ σημαντική ημερίδα με θέμα τον σχολικό εκφοβισμό. Είναι ένα θέμα το οποίο είναι αιχμής πλέον, έχει αποκτήσει πολύ σημαντική αξία στα σημερινά δεδομένα που ζούμε, και το πρόγραμμα αυτό η ΑΣΠΕΤΕ συμμετέχει ισότιμα σαν εταίρος μαζί με άλλα 9 Ινστιτούτα από 9 διαφορετικά. Σας ζητούσαμε να διαπιστώσετε το φαινόμενο της σχολικής βίας στις μέρες μας. Πώς θα το εντοπίζετε? Το φαινόμενο της σχολικής βίας, και λόγω πλέον και της οικονομικής κρίσης, αποκτά μια πολύ μεγαλύτερη ιδιαιτερότητα και είναι πιο έντονο. Όχι ότι δεν υπήρχε πιο πριν και όχι ότι δεν υπάρχει σε όλα τα κράτη του κόσμου και όχι μόνο στα ευρωπαϊκά, αλλά η οικονομική κρίση το εντείνει. Συχνά συμπτώματα που υπάρχουν είναι ότι θέλουν να φύγουν από το σχολείο, θέλουν να εγκαταλείψουν, διότι δεν αντέχουν πλέον άλλο αυτό το καθεστώς της πίεσης την οποία υφίστανται, και καλούνται πλέον αυτά τα παιδιά πραγματικά να τους τονώσουν το ηθικό και να τα βοηθήσουν οι άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να τα χειριστούν, και αυτοί είναι οι δάσκαλοι του.